ένα ντέρμπι το θα έχει νόημα να κερδίσει ο καλύτερος. Είναι αθλητικός αγώνας, μην υπάρχουν τίποτα επεισόδια. Αυτά. Και εμείς το επεισόδιο. Ευχαριστούμε και καλή. Έχουμε μπροστά μας τον ποδοσφαιριστή του Παλαβρωτικού Βαρτιμιάδη Γιώργιο. Τι γνώμη έχετε για αυτό το παιχνίδι? Πιστεύω ότι θα γίνει ένα πολύ καλό μάτς. Καθαρό, δυνατό και ο καλύτερος θα κερδίσει. Καθαρό το ευχόμαστε. Ο καλύτερος τώρα βέβαια η άλλη ομάδα είναι πρωταθλήτρια. Τι έχεις να πεις εσύ γι' αυτό? Τι είναι? Η άλλη ομάδα είναι πρωταθλήτρια. Όσο να είναι και να χάσει. Μέχρι τελευταία αγωνιστική παίζει το πρωτάθλημα. Δηλαδή έχετε σκοπό να της κόψετε βαθμό? Γιατί τι είμαστε? Δηλαδή πρέπει να κάτσουμε να χάσουμε? Όχι, δεν είπα αυτό. Θα παιχτεί δυνατά και ο καλύτερος θα κερδίσει, τίποτα άλλο. Ευχόμαστε κι εμείς. Μπροστά μας έχουμε τον ποδοσφαιριστή του Λαβριωτικού Ολυμπιακού. Τον κότσι, τι γνώμη έχετε για αυτό το παιχνίδι? Πιστεύω ότι και δύσκολα μπορούμε να πάρουμε το παιχνίδι αυτό. Πιστεύω με 1-2-0 θα είμαστε ευχαριστημένοι. Δηλαδή με ισοπαλία δεν ικανοποιείστε? Όχι, δεν μας συμφέρει γιατί κρίνεται ο τίτλος. Ακούσατε τις απόψεις του ποδοσφαιριστή. Η μπάλα θα δει, κύριε Σιρανίδη, ρωτήσαμε και άλλους ποδοσφαιριστές την απόψη του. Ρωτάμε και τη δική σας. Τι γνώμη έχετε για το σημερινό παιχνίδι? Το σημερινό είναι φαινόμενο. Ας πούμε, φαίνεται αυτός που θα κερδίσει. Αυτό πάνω απ' όλα θα το δείξει το γήπεδο, ας πούμε, ο καθένας. Όποιος παίξει καλύτερα, αυτός θα είναι ο νικητής. Αυτό το ελπίζουμε και εμείς. Εσύ τώρα τι πιστεύεις από την πλευρά σου, ότι θα κερδίσετε ή θα πάρετε ένα αποτέλεσμα φερπίν το χ? Εμείς όλα τα προσπαθήσουμε. Το λιγότερο θα είναι το χ. Από εκεί και πέρα, μέσα στο γήπεδο θα τα δείξουμε. Ευχαριστούμε. Του Παλαβρωτικού, Ανέστης. Τι γνώμη έχετε για αυτό το παιχνίδι? Κοιτάξτε να δείτε, αυτό που εύχομαι είναι να γίνει ένα παιχνίδι ήσυχο, στα πλαίσια του καλώς αγωνίζεστε, πάνω απ' όλα, γιατί είναι δύο ομάδες του Λαβρίου και θέλουμε να γίνει οπωσδήποτε ένα ήσυχο παιχνίδι και ο καλύτερος ή ο τυχερότερος, σε πάση περιπτώσει, ας κερδίσει. Αυτή είναι η ευχή μου και αυτό εύχομαι να γίνει κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Τώρα, το ποιος θα κερδίσει δεν είναι εύκολο να το βγάλουμε, να το πούμε από την αρχή. Το παιχνίδι για μένα είναι αμφίροπο, έχει δυσκολίες, δεν αμφισβητούμε ότι παίζουμε με τον πρώτο, ο οποίος για να είναι πρώτος και αίτητος σε 18 παιχνίδια δεν είναι τυχαίο, έχει καλή ομάδα, αλλά και εμείς από τη μεριά μας αισιοδοξούμε ότι θα φέρουμε ένα θετικό αποτέλεσμα. Πού τα οφείλετε αυτά τα σκαμπανεβάσματα της ομάδας σας φέτος? Κοιτάξτε, εγώ δεν είμαι από την αρχή στην ομάδα για να ξέρω, ας πούμε, ότι τι συνέβησαν πριν αναλάβω εγώ την ομάδα. Εγώ αυτό που διεπίστωσα αναλαμβάνοντας την ομάδα, ότι ήταν απροπόνητη τελείως απροπόνητη, καθόλου φυσική κατάσταση που είναι βασικό για μια ομάδα. Δεν υπήρχε κυκλοφορία της μπάλας, δεν υπήρχε η ομαδικότητα η οποία είναι απαραίτητη για μια ομάδα. Όλα αυτά τα στοιχεία λείπαν από τον Παλαβρωτικό και πολεμάμε τώρα σε αυτό το βραχή διάστημα που έχω αναλάβει εγώ την ομάδα να μπορέσουμε τουλάχιστον να μάθουμε να παίζουμε σωστά. Και από εκεί και πέρα πιστεύω ότι δεν θα υπάρξουν σκαμπανεβάσματα. Πιστεύω ότι θα υπάρξει μια ανωδική πορεία του Παλαβρωτικού παίζοντας σωστά και ευελπιστούμε ότι θα έρχονται και τα ανάλογα αποτελέσματα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Και αυτή τη στιγμή βγαίνουν στον αγωνιστικό χώρο οι δύο ομάδες του Λαβρίου. Οι κύριοι διαιτητές είναι ο κύριος Ματιόπουλος Βασίλειος, Καστανφέρης Παναγιώργιος και Βασιλείου Ιωάννης. Ευχόμαστε ο αγώνας να γίνει σε φιλικά και ωραία πλαίσια. Για πάρε. Λοιπόν, λέγε, αν μπεις εσύ όταν είσαι έτοιμο. Λοιπόν, αγαπητοί μας ακροατές, εδώ και μισό λεπτό έχει αρχίσει ο αγώνας μεταξύ Παλαβρωτικού και Ολυμπιακός Λαβρίου. Από αριστερά και έχουμε ένα ράουτ για τον Ολυμπιακό Λαβρίου.
Στεργίου περνάει έναν, ετοιμάζεται για μια σέντρα και η μπάλα είναι out. Μπάλα στα πόδια του Παλαβρετικού. Αποκρούει ο Σιρανίδης. Τιμιάδης, αλλαγή στο αράουτ. Τελίδης και έχουμε αράουτ από το Στέφανο. Τελίδης θα επαναφέρει την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο μετά από τα ράουτ. Κέρδισε η ομάδα του. Προκρούει ο Στέφανος, ο Ελευθερίου Βαρθιμιάδης. Ο Λουκάς. Βαρθιμιάδης. Βαρθιμιάδης και έχουμε ένα ράουτ από τον Τελίδη. Σε αυτά τα 2 λεπτά δεν έχουμε δει τίποτα το αξιόλογο. Και τώρα αυτή τη στιγμή κερδίζει ένα φάουλ το Παλαβρετικός. Στο φάουλ βλέπω τον Βαρθιμιάδη. Τον Βαρθιμιάδη τον Ελευθέριο. Και η μπάλα είναι κατευθείαν out. Μπάλα ο Ολυμπιακός Λαβρίου με το Σιρανίδη. Μπάλα την έχει ο Σιρανίδης. Κατεβαίνει κάτω από το κέντρο στον αρχηγό του της ομάδας και έχουμε ένα φάουλ. Και έχουμε ένα ράουτ για τον Ολυμπιακό Λαβρίου. Βλέπω τον Λουκά στην μπάλα να εκτελέσει το ράουτ. Στο Σιρανίδη ο Μάθου κόβει. Βαρθιμιάδης. Τελίδης ξανακόβει και έχουμε ένα offside. Κόβεται από το λίμπερο του Παλαβρετικού. Και έχουμε αλλαγή. Καθυστερεί ο... Έχουμε και άλλα ράουτ. Σιρανίδης κόβει και έχουμε ράουτ. Τελίδης επαναφέρει, η μπάλα ξανά ράουτ. Αναφέρει ο Γιάννης και στον τερματοφύλακα του. Ο τερματοφύλακας την μπάλα στα πόδια. Δίνει το βολέ. Και έχουμε ένα χέρι. Σιρανίδης, Στεργίου,
μέσα στη μεγάλη περιοχή, σουτ, αποκρούει ο τερματοφύλακας και σώζει την εστία του. Είναι η μόνη καλή ευκαιρία που έχουμε δει σε αυτά στα 6 λεπτά που διανύσαμε του παιχνιδιού. Και έχουμε ένα ράουτ για τον Παλαβρετικό. Στεργίου κόβει την μπάλα. Σιρανίδης στον Κότσι. Ο Κότσις θα ανοίξει την μπάλα. Αλλά εκεί είναι ο Σιρανίδης, ο Παναγιώτης κόβει. Και έχουμε κατευθείαν αποκρούν οι παίκτες. Τελίδης στο Γιώργο, όπως ο αρχηγός της ομάδος. Ο Κότσις τώρα η μπάλα στα πόδια. Κατεβαίνει από αριστερά. Και έχουμε ένα out, όπως δείχνει ο υπόπτης, ο δεξιός υπόπτης του αγώνα. Έχουμε ένα out. Ναι. Και έχουμε ένα out για τον Παλαβρετικό. Και έχουμε ένα offside. Καπετανίδης, τερματοφύλακας του Ολυμπιακού Λαυρίου, επαναφέρει την μπάλα. Η μπάλα αποκρούν οι παίχτες του Παλαβρωτικού στην επίθεση και η μπάλα είναι out, όπως δείχνει ο διαιτητής. Στεργίου αποκρούν του Παλαβρωτικού. Λουκάς στην μπάλα, επαναφέρει το αράουτ. Στεργίου ίσα ίσα πιάνει την μπάλα, αποκρούν οι παίχτες του Παλαβρωτικού. Και έχουμε ένα φάουλ. Αποκρούν η κεφαλιά, αποκρούν ο Τελίδης, μπάλα στο Γιώργο. Γιώργος, Γκότσις στην μπάλα. Ο Γκότσις περνάει κάτω από τη μεγάλη περιοχή. Ο Χάρης στην μπάλα, ο αρχηγός της ομάδας του Ολυμπιακού Λαυρίου. Ανοίγει την μπάλα για δεξιά, αποκρούνε Παλαβρωτικού και έχουμε ένα φάουλ από το Στεργίου εις βάρος του Παλαβρωτικού. Και η μπάλα πίσω στον τερματοφύλακα. Χάρη στην μπάλα, αρχηγός αποκρούν οι παίχτες του Παλαβρωτικού. Καπετανίδη στην μπάλα του τερματοφύλακα του Ολυμπιακού Λαυρίου. Θα επαναφέρει την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο. Το Χάρης Γκότσι στην μπάλα, περνά κάτω από τη σέντρα Στεργίου. Κερδίζει την μονομαχία. Γυρίζει την μπάλα πίσω στο Λουκά. Ο Λουκάς λάθος μπαλιά. Αποκρούει ο Τελίδης. Και η μπάλα έχουμε αράουτ. Αποκρούν οι παίχτες του Παλαβρωτικού. Τελίδης αποκρούει στο Χάρη. Ο Χάρης στην μπάλα, ο αρχηγός της ομάδος. Κάνει μια τρίπλα, δίνει την μπάλα μπροστά. Κόβουν του Παλαβρωτικού. Ξανά ο Χάρης ξανακόβεται. Στεργίου την μπάλα. Στεργίου την μπάλα. Έχει την μπάλα, κάνει μια σέντρα. Και έχουμε
Όχι, όχι, και χάνεται μια ευκαιρία το αγώνος και έχουμε ένα offside από ό,τι εδώ βλέπω από το διαιτητή. Και σε αυτά τα 14 λεπτά που διανύουμε έχει χαθεί μια μεγάλη ευκαιρία από τον Ολυμπιακό Λαυρίου. Έχουμε Σιρανίδης για το χάρη, για τον αρχηγό της ομάδας. Κόβεται αυτός, αποκρούνε για κομίς όπως και η μπάλα βγαίνει αράου. Σιρανίδης γυρίζει στον ματοφύλακα του. Αποκρούνε. Τα δύο δεκάρια μονομαχούσαν. Αποκρούνε και έχουμε ένα φάουλ. Έχουμε ένα φάουλ από τον Στέφανο. Χάρη στην μπάλα, αρχηγός του Ολυμπιακού Λαυρίου, μέσα βγαίνει ο τερματοφύλακας και μαζεύει την μπάλα. Παναφέρουν την μπάλα του Παλαβρωτικού. Στεργίου τη χάνει και έχουμε και έχουμε ένα offside. Βαρτιμιάδης, μονομαχούμε το Σιρανίδη, κερδίζει την μπάλα, την ανοίγει την μπάλα. Λουκάς κάνει μέσα τη σέντρα ο Λουκάς. Κόβει ο Σιρανίδης. Ο Χάρης στην μπάλα. Μπάλα στα πόδια του Ολυμπιακού. Κόβει ο Παλαβρωτικός και τώρα βγαίνουν στην επίθεση του Παλαβρωτικού. Και έχουμε ένα κόρνερ. Έχουμε το πρώτο κόρνερ του αγώνος από τον Τελίδη. Είναι το πρώτο κόρνερ του αγώνος. Ναι, και πάνω στη γραμμή αποκρούει τερματοφύλακας. Η δεύτερη χαμένη ευκαιρία του αγώνος. Ο Γιάννης αποκρούει, παναφέρει και έχουμε αράουτ για τον Παλαβρωτικό. Σιρανίδη στην μπάλα και κόβεται την μπάλα ο αρχηγός της ομάδος, ο Χάρης. Ανακόπτει από το διακουμί για στιγμής, ανοίγει για τον Κότσι, αλλά έχουμε ένα out. Ο Κότσι δεν προλαβαίνει την μπάλα. Ο Γιώργος Βαρτιμιάδης κόβεται από το Σιρανίδη, ανοίγει για τον άλλο Σιρανίδη. Κότσις. Σιρανίδης ανοίγει μπροστά την μπάλα για το Στεργίου. Στεργίου μόνος του. Αμάν η μπάλα χτυπάει πάνω στο Γιώργο και την πιάνει το ματοφύλακας. Πέλο παναφέρει την μπάλα. Πάλης. Αποκρούει ο Λουκάς. Την μπάλα στον Κότσι. Ο Κότσις την γυρνάει. Κόβει εκεί ο Σιρανίδης. Και έχουμε out.
Παλαβρετικού, η μπάλα στον Ολυμπιακό, στο Γιάννη. Ολυμπιακός Λαβρίου στην επίθεση με το Σιρανίδη. Ναι, ο Γκότσης. Δεν τη δίνει καθαρά ο Γκότσης. Να, δεν ανακόπτουν καλά. Και έχουμε το κόρνερ όπως δείχνει ο διαιτητής. Στο 23ο λεπτό χάνει ο Ολυμπιακός Λαβρίου και άλλη ευκαιρία να ανοίξει το σκορ. Και... τελεί το κόρνερ. Βγαίνουν, αποκρούει ο Πέλοπας και έχουμε ένα φάουλ. Κάνει τη σέντρα. Σιρανίδης περνάει. Σιρανίδης στην μπάλα. Και έχουμε ένα φάουλ. Το οποίο βλέπω τον αρχηγό του Ολυμπιακού Λαβρίου, το Χάρη, να εκτελεί το φάουλ. Φάουλ από δεξιά. Πηδάνει για κεφαλιά. Αποκρούνε του Παλαβρωτικού. Στεργίου την μπάλα στα πόδια. Στο Χάρη, στον αρχηγό της ομάδος. Και έχουμε πλάγιο. Έχουμε φάουλ πάνω στο Στεργίου, το οποίο εκτελεί, διώχνουν τον Παλαβρωτικού. Τελίδης, λάθος μπαλιά, Λευτέρης, ο Λουκάς κόβει, όχι, δεν έχουμε offside, ο Γκότσης και έχουμε εκεί φάουλ. Από τρεις ποδοσφαιριστές του Παλαβρωτικού έχουν συγκροτήσει ένα τείχος. Γκότσι στην μπάλα και out. Το 24ο-25ο λεπτό. Ο Ελευθέρης ανακόπτει, Σιρανίδης κόβει. Χάνει την μπάλα ο Γκότσης του Παλαβρωτικού. Τελίδης πλάγιο. Να, και έχουμε ένα φάουλ πάνω στον ματοφύλακα. Ένα σούντρο δεν έχετε κάνει, έλα και ένα σούντρο. Κόβει τον Παλαβρωτικού, Στεργίου, ο αρχηγός Μπάλης. Θα αναφέρω τερματοφύλακα. Γκότσης, Σιρανίδης, Λουκάς, Σουτάρι και έχουμε ένα πλάγιο. Και έχουμε ένα φάουλ πάνω στον ματοφύλακα του Παλαβρωτικού από το Σαρλάνη.
Παναφέρουν. Και άλλο ράουτ. Και έχουμε ένα φάουλ για τον Ολυμπιακό Λαβρίου. Βλέπω τον Τελίδη στην μπάλα. Τελεί το φάουλ του Τελίδης. Κόβει του Παλαβρωτικού. Σιρανίδης αποκρούει. Λουκάς. Ναι. Σαν Χάρης. Φεύγει ο Βαρτιμιάδης σε μια αντεπίθεση. Και διαμαρτύρονται. Αυτή τη στιγμή είδαμε κάτω το Βαρτιμιάδη. Ο διαιτητής να συνεχιστεί το παιχνίδι και έχουμε ένα ράουτ. Και έχουμε ένα μαρκάρισμα, ένα φάουλ. Μπάλι στην μπάλα, ετοιμάζει να εκτελέσει το φάουλ. Έχουμε κι άλλο. Έχουμε κι άλλο φάουλ πάνω στο Βαρτιμιάδη. Βλέπω 3 ποδοσφαιριστές του Ολυμπιακού να σχηματίζουν ένα τείχος, 4. Που κρούνε το φάουλ. Στεργίου την μπάλα. Κόβεται με φάουλ με την υπόδειξη του διαιτητή. Στεργίου εκτελεί το φάουλ. Χάρης, Σιρανίδης, Γιακουμής, Σιρανίδης, αποκρούει Γιακουμής και η μπάλα πλάι out. Λουκάς επαναφέρει την μπάλα. Έχουμε ένα φάουλ, όπως δείχνει ο διαιτητής. Στην μπάλα είναι ο Χάρης. Ετοιμάζεται να εκτελέσει το φάουλ. Αποκρούει ο Πέλοπας. Μακρύνουν την μπάλα του Παλαβρωτικού. Όχι. Σιρανίδης. Σκληρές μάχες να διεκδικήσει της μπάλας. Ο Λουκάς κόβει τον Βαρτιμιάδη και έχουμε ένα play out. Στεργίου, τον Πάλι. Έχουμε φάουλ. Βλέπω το Στέφανο στην μπάλα, ο Βαρτιμιάδη. Ποιος θα είναι ο εκτελεστής? Είναι ο Στέφανος. Θα χτυπήσει το φάουλ. Εκτελεί. Αποκλείει ο Σιρανίδης. Γιακουμής. Παναφέρει την μπάλα πίσω. Δεν υπάρχει offside.
η μπάλα βγαίνει, άρα out. Χάρης, αποκρούνε, Χάρης, Στέφανος, στο Γιακουμί, κόβει ο Σιρανίδης, στο Στεργίου η μπάλα, Γιακουμής παραχωρεί, πλάγιο. Έχουμε διανύσει, αγαπητοί μας ακροατές, 37 λεπτά και δεν έχουμε δει τίποτα το συγκεκριμένο. Κόβουνε, Βαρθιμιάδης στον Παλί και έχουμε out. Και άλλο πλάγιο out. Κόβει ο Λουκάς. Πλάγιο για τον Ολυμπιακό Λαυρίο. Το εκτελεί. Μπάλα στο Στεργείο. Κερδίζει φάουλ. Το εκτελεί ο Χριστάκος. Η μπάλα στο Χάρη το Σαρλάνη. Κερδίζει ένα φάουλ εκεί ο Γιαννούλης του Παλαβρωτικού. Το εκτελεί ο Σιρανίδης. Μπάλα στο Βαρθιμία του Γιώργου. Τον κόβει ο Πάντζος Σιρανίδης. Έχει κερδίσει ένα πλάγιο ο Παλαβρωτικός. Μπάλα στο Χασάν. Κόβει ο Πάντζος. Μπάλα έχει συλληφθεί offside ένας παίχτης του Παλαβρωτικού. Μπάλα στο Σερένη τον Γιώργο, τρεβλάρει έναν, στο Σερένη τον Δημήτρη. Πάσα στο Σαρλάνη. Μπαίνει, σουτ και μπλοκάρει ο Ζέκιος. Εκτελεί ο Πέλοπας. Κερδίζει ένα φάουλ ο Δημήτρης ο Σαρλάνης. Είναι έτοιμος να το εκτελέσει ο Χάρης ο Σαρλάνης. Το εκτελεί ο Χριστάκος τώρα. Μπάλα στο Λευτέρη το Βαρθιμιάδη. Στον Γιώργο, τον Βαρθιμιάδη, μπαλιά για τον Χασάν, ο οποίος δεν την προλαβαίνει, την κόβει ο Πάντζος. Την παίρνει, γίνεται ένα φάουλ εκεί πέρα. Για να δούμε κάτι, τον φωνάζει ο κύριος διαιτητής εκεί πέρα. Του λέει να πάει εκεί πέρα, δεν πηγαίνει. Διαμαρτύρεται. Και κίτρινη κάρτα στο Χασάν. Μπάλα στο Γιαννούλη. Μάχη το Γιαννούλης. Μπάλα στο Παπαδόπουλο το Γιάννη. Κόβει ο Βαρθιμιάδης ο Λευτέρης. Μπάλα πάσα στο Γιαννούλη. Μπαλιά για το Βαρθιμιάδη το Λευτέρη. Κόβει ο Σερανίδης ο Παναγιώτης. Πλάγι για τον Παλαβρωτικό με τον Παπαδόπουλο το Γιάννη. Στον Γιαννούλη και η μπάλα out. Μπάλα στο Χασάν. Μάχεται εκεί με το Σερένη το Δημήτρη. Μπάλα στον Πάλι. Ζήσεις και κόβει ο Πάτσος τελευταία στιγμή σε πλάγιο out. Διαδοχή μπάλα στο Σαρλάνη, ο οποίος βγάζει μπαλιά για τον Δημήτρη, αλλά δεν προλαβαίνει. Κόβει Σερανίδης, μπάλα στο Ζέκιο.
χτυπάει ο Ζέκιος, Πάλης, κόβει ο Χριστάκος, πλάγιο, προλαβαίνει ο Πάλης, κερδίζει ο Πάντζος, διώχνει την μπάλα μακριά. Ο Χασάν, ο Στέφανος και ο Γιαννούλης με το Χάρη το Σαρλάνι μάχονται, κερδίζει ο Στέφανος, κερδίζει και ένα φάουλ επιθετικό έχει δώσει ο διαιτητής. Έχει κερδίσει ένα φάουλ ο Ολυμπιακός Λαυρίου. Το εκτελεί ο Χριστάκος. Βαθιά μπαλιά. Κόβει ο Γιαννούλης. Μπάλα στο Βαρθιμιάδη το Γιώργο. Γυρίζει. Μπάλα κολλάει. Θα προλαβαίνει τελευταία στιγμή ο Πέλοπας. Ένα πλάγιο με το μπάλα στο Βαρθιμιάδη το Γιώργο, στο Γιαννούλη, στο Ζήση το Λάκη, τριπλάρει έναν, αφήνει την μπάλα για το Ραμαντάν, ο οποίος βγάζει μπαλιά για τον Λευτέρη, αλλά έχει συλληφθεί offset. Όχι, έχει λήξει το ημίχρονο. Offset δεν είναι όταν περνάει η μπάλα, ή όταν φεύγει για το πόδι την μπάλα. Τη στιγμή που φεύγει για το πόδι την μπάλα. Τι είναι αυτά που λες τώρα. Κοίταξε να δεις, εντάξει, ένα απέναντι και ένα γκολ που θα μπαίνει κόπι offside. Τα υπόλοιπα τελείωσε. Ανιάρο τελείωσε. Τίποτα, δεν έγινε τίποτα. Λάθος, δύο λάθη της διαιτησίας μας θέρισαν δύο γκολ. Ένα απέναντι καθαρό που δεν δόθηκε και άλλο ένα που το σφίριξε offside και δεν ήταν τίποτα. Ήταν καθαρή φάση. Από εκεί και πέρα οι δικοί μας έκαναν πάρα πολλά λάθη. Δεν έγινε ένα σουτ που έπρεπε να γίνει να εκμεταλλευτούν τον αέρα. Ούτε ο Ολυμπιακός έδειξε τίποτα αξιόλογο και αυτοί δεν έβαλαν την μπάλα κάτω. Δηλαδή δεν δικαιολόγησαν τη βαθμολογική τους θέση. Ελπίζω το δεύτερο ημίχρονο να μας δώσει κάτι καλύτερο για να δούμε. Δηλαδή ελπίζετε και το δεύτερο να πάει καλύτερα. Να δούμε λίγο ποδόσφαιρο τουλάχιστον. Να δείτε λίγο ποδόσφαιρο. Μα όπως εσείς είπατε ότι η διαιτητή σας έχει αδικήσει. Μας αδίκησε σε δύο φάσεις. Από εκεί και πέρα δεν λέω ότι παίξαμε και ποδόσφαιρο. Κάναμε δύο φάσεις που ήταν γκολ, μας τις έκοψε η διαιτησία. Από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα ίσως από λίγη τύχη να δικαιούμαστε να κάνουμε βγάλει ένα γκολ. Πάντα από λίγη τύχη δεν κάναμε τίποτα αξιόλογο σε όλο τον αγώνα. Δηλαδή ελπίζουμε το δεύτερο μήχρονο να είναι καλύτερο. Ελπίζουμε. Να δούμε. Εντάξει, ευχαριστώ. Βλέπεις τώρα το δεύτερο μήχρονο να εξελίσσεται. Τώρα αναλόγως έχουμε και τον αέρα, ξέρω τι θα γίνει. Κάτι μπορεί να γίνει τώρα. Αλλά και πάλι όποιος παίζει με κόντα τον αέρα είναι πιο στρωμένο το ποδόσφαιρό του. Ευχαριστούμε. Τόσο λίγο ξεκινάει το δεύτερο ημίχρονο. Η σέντρα από Λαβρετικός. Είναι έτοιμοι, περιμένουν το σφύριγμα του διαιτητή. Μπάλα στο Μερθυμιάδη Γιώργο, δίνει για τον Μπάλι, αλλά κόβει ο Στεργίου Γιάννης, μπάλα στο Χάρη το Σαρλάνι. Γίνεται ένα φάουλ, εκεί κάνει ο Μερθυμιάδης στο Σαρλάνι. Έτοιμο να το εκτελήσει ο Στεργίου, σουτάρει. Μπάλα στο Σαρλάνι το Γιώργο, στο Δημήτρη. Σιρανίδης χάνει την μπάλα από το Ραμαντάν.
Κερδίζει και ένα φάουλ. Αξίζει να σημειωθεί ότι σε αυτόν τον αγώνα παίζουν δύο ομάδες Λαβρίου. Ο Ολυμπιακός είναι πρώτος, ο Παλαβρωτικός είναι 8ος. Υπάρχει μια διαφορά, ο Ολυμπιακός είναι και πρώτος και αίτητος. Εκτελεί το φάουλ ο Χριστάκος, μπλοκάρει σταθερά ο Ζέκιος. Σουτάρει, μπάλα στο μπάλι. Γυρίζει μπαλιά ο Πάλης, στεριεί ο Γιάννης, σουτάρει την μπάλα out. Όπως σας λέγαμε, είναι αίτητος Ολυμπιακός Λαβρίου. Θα προσπαθήσει να κρατηθεί και σήμερα αίτητος. Είναι ντέρμπι τα μεταξύ τους παιχνίδια, εδώ δεν υπάρχει σημασία αν είναι πρώτος ή τελευταίος. Σουτάρει ο Σερανίδης, μπάλα στο Γιαννούλη. Χάρης ο Δημήτρης, ο Σαρλάνης, κόβει ο Ραμαντάν. Χριστάκος, Χάρης Σαρλάνης, μπάλα στο Ζέκιο. Σουτάρει το ελεύθερο Ζέκιος. Μπάλα στο Στεριούδο Γιάννη, ο Πάλης. Τώρα και μπάλα πλάγιο out για τον Ολυμπιακό. Το εκτελεί ο Μογγόλος. Κερδίζει πλάγιο ο Ολυμπιακός Λαβρίου. Στην εκτέλεση του πλάγιου είναι πάλι ο Μογγόλος. Για το Σαρλάνι το Χάρη. Σουτάρει ο Σιρανίδης. Μπάλα πλάγιο out για τον Ολυμπιακό. Έτοιμος να το εκτελέσει ο Χριστάκος. Το εκτελεί. Η μπάλα κόβει ο Σιρανίδης. Για Κουμής κερδίζει ένα φάουλ εκεί για τον Παλαβρωτικό. Έτοιμος να το εκτελέσει ο Σιρανίδης. Σουτάρει. Κερδίζει ένα φάουλ εκεί. Όχι. Μπάλα στον Κότσι, ο οποίος βγάζει μπαλιά για τον Σαρλάνη. Μπάλα πάλι στον Κότσι. Κόβει ο Βαρθιμιάδης ο Λευτέρης. Ο Λάκης ο Ζήσης. Μπάλα στον Παπαδόπουλο το Γιάννη. Κερδίζει ένα φάουλ ο Βαρθιμιάδης ο Γιώργος από τον Σερανίδη τον Παναγιώτη. Τελεί ο Παπαδόπουλος ο Γιάννης. Κόβει ο Γκότσης. Ο Γκότσης δίνει πάσα στο Σαρλάνι το Χάρης, στο Στεργείο. Μπαλιά για το Σερανίδη τον Δημήτρη, η οποία καταλήγει στα χέρια του Ζέκιου. Τώρα ο Παπαδόπουλος κατεβαίνει από δεξιά. Σουτάρι, βγάζει μπαλιά για τον Στέφανο, το Γιαννούλη, αλλά δεν πιάνει, κόβει ο Γκότσης. Διανύουμε 5 λεπτά το δεύτερο ημιχρόνο, για να το σκόρ είναι 0-0 ακόμα. Πλάγιο για τον Παλαβρωτικό, εκτελεί ο Παπαδόπουλος ο Γιάννης. Έχει σηκώσει ο Λάσμαν εκεί. Ένα offside. Εκτελεί ο Καπετανίδης ο Δημήτρης. Κόβει ο Παπαδόπουλος ο Γιάννης απλά για τον Ολυμπιακό Λαβρίο. Το εκτελεί ο Μάνθας ο Τελίδης. Περνάει μπαλιά για τον Δημήτρη του Σαρλάνη. Κόβει μπάλα στον Μπάτζο. Περνάει ο Μπάτζος 1-2, τον κόβουν πλάγιο out. Εκτελεί ο Μπάτζος για τον Κότσι, ο οποίος τη βγάζει έξω, out για τον Παλαβρωτικό. Εκτελεί ένα ελεύθερο Ζέκιος. Γίνεται ο Πάντζος κόβει. Μπάλα στο Χάρη το Σαρλάνι. Κόβει ο Γιακουμής. Ζήσης. Κόβει ο Σερανίδης. Ραμαντάν. Μάχεται εκεί με το Στεργείο. Μπάλα στο Ραμαντάν. Στο Μπάλι. Μπάλα βγαίνει out για τον Ολυμπιακό Λαβρίο.
Και ενώ έχει ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο, δεν έχει γίνει καμιά φάση για γκολ, καμιά σπουδαία φάση. Το παιχνίδι κυλάει ήρεμα. Μπάλα στον Κότσι, γυριστό σουτ και μπάλα out. Στεργίου. Μάχεται εκεί με τον Στέφανο τον Γιαννούλη, κερδίζει ο Γιαννούλης. Στεβαίνει από δεξιά. Βάζει μπαλιά αριστερά για τον Βαρθιμία τον Γιώργο, ο οποίος τον συλλαμβάνει το offside από τον Λάσμα. Διαμαρτύρεται ο Πάλης. Το παιχνίδι κυλάει ήρεμα. Εκτελεί ο Χριστάκος. Ο Σιρανίδης, μπάλα στο Σερένη το Γιώργο. Σιρανίδης Δημήτρης, σουτ και μπάλα στα χέρια του Ζέκιου. Αξίζει να σημειωθεί ότι αυτή τη στιγμή στο ντέρμπι αυτό παίζουν και δύο αδέλφια αντιμέτωποι. Ο Σιρανίδης ο Γιώργος με τον Σιρανίδη τον Παναγιώτη. Μπάλα στο Βαρθιμιάδη, μπαλιά για τον Πάλι, κόβει ο Λουκάς και κερδίζει και πλάγιο out, κόβει ο Πάλης. Τελείται το πλάγιο, Χασάν για τον Δημήτρη το Σαρλάνη, κάνει σέντρα στο Σιρανίδη το Γιώργο, κόβει ο Χασάν τελευταία στιγμή, σουτ δοκάρι και μπλοκάρει ο Ζέκιος. Φαίνεται να είναι και τραυματισμένος, είναι στο έδαφος. Πλάγιο για τον Παλαβρετικό, το εκτελεί ο Παπαδόπουλος ο Γιάννης, στο Ζήση, Βαρθιμιάδης χάνει την μπάλα. Μπάλα στο Σιρανίδη ο Δημήτρη. Κόβει ο Παπαδόπουλος ο Γιάννης. Κάποιος είναι στο έδαφος. Γίνεται μια κόντρα εκεί. Είναι μάλλον ο Σιρανίδης ο Δημήτρης. Έχει πέσει στο έδαφος. Προσφέρονται πρώτες βοήθειες. Έχει ανάψει το παιχνίδι λίγο. Μπάλα στον Πάλι. Σαρλάνης παίρνει την μπάλα, κάνει μια μπαλιά. Έχει συλληφθεί offside. Ένας παίχτης του Ολυμπιακού Λαυρίου και είναι ο Σαρλάνης ο Δημήτρης. Μπάλα στα χέρια του Ζέκιου. Και έχει δώσει τεχνική ποινή ο κύριος διαιτητής σε βάρος του Ραμαντάν. Διαμαρτύρεται το Ραμαντάν. Έτοιμος να το εκτελέσει είναι ο Χριστάκος στην μπάλα, είναι ο Στεργίου ο Γιάννης. Δίπλα του είναι και ο Σαρλάνης ο Χάρης. Για να δούμε τι θα γίνει. Έξυπνη μπαλιά για το Σερανίδη το Δημήτρη και επιχωρεί το τείχος. Τραβηχτήκαν για πολύ ωραία μπλοκάρει ο Ζέκιος στα πόδια του Γκότσι. Αλλάζουν ο Σερανίδης με το Ζέκιο. Δεν βιάζει το Ζέκιος. Εκτελεί το ελεύθερο. Μπάλα στον ελευθέρω το Βαρθιμιάδη. Κόβει ο Γιακουμή σε πλάγιο out. Το πλάγιο out θα το εκτελέσει ο Χριστάκος. Παίρνει αρκετά μέτρα φόρα. Εκτελεί. Κόβουν οι παίκτες του Παλαβρετικού. Έχει γίνει ένα χέρι εκεί στο χάρι του Σαρλάνη. Εκτελεί ο Σιρανίδης στο Ζέκιο. Σουτάρει ο Ζέκιος στο ελεύθερο. Ο Γιαννούλης με το χάρι το Σαρλάνη εκεί στο Δημήτρη κερδίζει την μπάλα. Ο Γκότσις βγαίνει ωραία, ο Σιρανίδης ο Δημήτρης κάνει ένα σουτ και κοντράρει ο Ραματάνη, κόβει πολύ ωραία η μπάλα κόρνερ για τον Ολυμπιακό Λαυρίο. Μικροτραυματισμοί εκεί πέρα, παίχτες κάτω, παίχτες πάνω.
με σηκώθηκε και ο Ραμαντάν. Το κόρνερ θα το εκτελέσει ο Σιρανίδης ο Γιώργος. Σουτάρει. Θα μπλοκάρει πολύ εύκολο ο Ζήκης. Και ενώ ο διαιτητής ζητάει επανάληψη του κόρνερ, κίτρινη στο Ζέκιο. Ξέρουμε τι έχει γίνει εκεί πέρα τώρα. Πάει ο αρχηγός του Ολυμπιακού. Κάτι λέει πάλι στο διαιτητή ο αρχηγός του Παλαβρωτικού. Δεν ξέρουμε τι έχει συμβεί εκεί πέρα. Κάτι σμπρώχνονται μεταξύ τους οι παίκτες. Και όλα θα συνεχιστούν ήρεμα, πιστεύω, μέχρι το τέλος του αγώνα. Εκτελεί ο Σιρανίδης ο Γιώργος. Κεφαλιά. Και έχει σημειώσει φάουλ ο διαιτητής εις βάρος του Ολυμπιακού, θετικό. Εκτελεί ο Σιρανίδης, μπάλα στο Λευτέρι. Κόβει ο Στεργίου ο Γιάννης σε πλάγι out. Πλάγι out για τον Παλαβρετικό. Εκτελεί ο Χασάν. Μπάλα πλάγι out. Επανάληψη λέει ο κύριος Λάισμαν. Εκτελεί ο Χασάν. Επανάληψη πάλι λέει ο κύριος Λάισμαν, τον τραβάει πιο πίσω. Πάλι το πλάι ο Χασάν, κόβει ο Λουκάς. Γιακουμής με τον Δημήτρο Σαρλάνη. Σέντρα σου του Σαρλάνη, μπάλα στα χέρια του Ζέκη. Κόβει και ο Πάντζος. Μπάλα στο Βαρθιμιά του Γιώργο. Κόβει ο Πάντζος. Χασάν. Γιαννούλης. Χασάν κόβει. Έχει μπάλα στο Λουκά. Είναι πλάγι out για τον Ολυμπιακό Λαυρίο. Θα το εκτελέσει ο Χριστάκος. Το εκτελεί. Μπάλα στο Σαρλάνι του Δημήτρη. Στο Χάρη. Κόβει ο Σιρανίδης θετικά. Και έχει συλληφθεί offside του Βαρθιμιάδης ο Γιώργος. Μπάλα στο Ζέκιο. Αλλάζουν ο Ζέκιος με το Σιρανίδη. Μπάλα στο Ζέκιο. Εκτελεί ο Ζέκιος. Κόβει ο Γιαννάκης του Στεργίου. Μπάλα καταλήγει πάλι στο Ζέκιο. Σιγά σιγά ο Ζέκιος δεν βιάζεται. Εκτελεί αυτό το ελεύθερο. Βαρθιμιάδης Γιαννάκης εκεί. Μάχονται Βαρθιμιάδης Γιώργος στο Λευτέρι. Λευτέρης τριπλάρει το Γιαννάκη. Μπαλιά εκεί. Δεν προλαβαίνουν οι παίκτες του Παλαβρωτικού. Έχει συλληφθεί offside ο Γιαννούλης. Θα το εκτελέσει ο Χριστάκος. Παίρνει αρκετά μετραφόρα. Σκαφτεί μπαλιά. Μπάλα στο Γιαννάκη. Κόβει ο Λευτέρης στο Μογγόλο. Μεταβιβάζει στο Χάρη. Κόβει ο Ραμαντάν. Μπάλα στο Δημήτρη του Σιρανίδη. Μπαλιά βαθιά. Για το Σιρανίδη το Γιώργο. Κόβει ο Χασάν όπως. Πάντζος. Σουτ και μπάλα στα χέρια του Πέλοπα. Εκτελεί ο Ζέκιος. Βαρθιμιά το Λευτέρι. Για τον Μαργάρον 2. Η μπάλα έχει βγει πλάι για τον Ολυμπιακό. Κόβει ο Χασάν. Σιρανίδης Γιώργος. Για τον Κότσι κόβει ο Πάλης. Στο Μάνθο τον Τελίδη. Βγάζει έξυπνη μπαλιά για τον Κότσι. Σουτ του Κότσι, κοντράρει ο Σιρανίδης. Σουτ του Σιρανίδη του Γιώργου και μπάλα out. Χασάν. Κερδίζει ένα πλάγιο out. Ολυμπιακός Λαυρίου. Πλάγιο λέει ο Λάισμαν, φάουλ λέει ο διαιτητής. Εκτελεί ο Σιρανίδης.
Παλιά για τον Βαρθιμέα το Λευτέρη, δεν την προλαβαίνει, πλάγια out για τον Ολυμπιακό Λαυρίο. Το εκτελεί ο Χριστάκος, Σιρανίδης, Γιώργος σε πλάγια out για τον Ολυμπιακό Λαυρίο. Τρέχει ο Χριστάκος να το εκτελέσει. Παίρνει αρκετά μετραφόρα, το εκτελεί. Παλιά για τον Κότσι, η οποία βγαίνει out. Ένα πλάγιο για το εκτελεί ο Χριστάκος, κόβει ο Χασάν, Γιαννούλης στην μπάλα, διώχνει, Σινιάδης Γιώργος, κόβει ο Πάντζος, σε πλάγιο out για τον Παλαβρετικό. Πλάγιο το εκτελεί ο Χασάν για το Λευτέρη το Βερθιμιάδη, ο οποίος έχει κερδίσει και ένα φάουλ. Το εκτελεί ο Χασάν, κόβει σε πλάγια out ο Μογγόλος. Πλάγια out για τον Παλαβρετικό με το Χασάν, το εκτελεί, μπάλα στο Ζήση το Λάκη, κόβει ο Μογγόλος σε πλάγιο out, είναι έτοιμος να το εκτελέσει ο Χασάν, το εκτελεί, μπάλα στο Βαρθιμέα τον Γιώργο, Ζήσης, γυρίζει, δεν πιάνει καλά, η μπάλα στον Πάντζο, κόβει ο Πάντζος, κόβει ο Γιακουμής, ο Μπάτζος με την μπάλα κατεβαίνει, βγάζει ωραία μπαλιά για το Σερανίδη το Δημήτρη, κόβει ο Σερανίδης ο Γιώργος, κόβει ο πάλι, σου του Σερανίδη, θετικό, κόβει πάλι ο Σερανίδης, Γιακουμής για τον πάλι, κόβει το πάλι από το Τελίδη, την μπάλα ο Σερανίδης ο Δημήτρης, σαν προηγουμένως έχει χτυπήσει το χέρι του. Ο ποδιετής ήταν κοντά και το είδε. Το φάουλ αυτό έτοιμος να το εκτελέσει ο Σερανίδης ο Γιώργος. Το εκτελεί, βαθιά μπαλιά, κόβει ο Μάνθος ο Τελίδης, Σερανίδης Δημήτρης, μπάλα στο Σερανίδη ο Γιώργο. Κάνει βαθύ γέμισμα. Μα έχει το Βαρθιμιάδης ο Γιώργος εκεί με τον Μογγόλο και κόβει ο Μάνθος τελευταία στιγμή για τον Καπετανίδη. Σερανίδης Γιώργος. Μα έχετε με το Ζήση. Κερδίζει ο Σερανίδης, μπάλα στο Σερανίδη τον Παναγιώτη. Έχει γίνει ένα φάουλ εκεί ο Βαρθιμιάδης ο Γιώργος στο Σερανίδη τον Παναγιώτη. Μάνθος Τελίδης στην μπάλα, βγάζει μπαλιά για το Σερανίδη το Δημήτρη, ο οποίος δεν την προλαβαίνει και η μπάλα καταλήγει out. Σερανίδης Δημήτρης γυρίζει ωραία μπαλιά, αλλά η μπάλα έχει βγει out για τον Παλαβρετικό. Ζήσεις με τον Λευτεράκη το Βαρθιμιάδη, μπάλα στο Στέφανο, βγάζει μπαλιά για τον Παπαδόπουλο το Γιάννη. Ο Γιάννης βαθιά μπαλιά για τον Πάλι, κόβει ο Μάνθος, μπάλα στο Γιαννάκη, έρχεται ο Στέφανος Γιαννούλης, την παίρνει την μπάλα, δίνει στον Πάλι το Λάκη, ο οποίος ξεφεύγει όμορφα, βγάζει μπαλιά, είναι ο Ζήσης εκεί αλλά δεν προλαβαίνει, ήταν μικρή η μπαλιά, δεν έφτασε και έκοψε ο Μάνθος Τελίδη σε πλάγιο out. Έτοιμος να εκτελέσει το πλάγιο out ο Πάλης, το εκτελεί, κόβει ο Τελίδης, μπάλα στο Γιαννάκη, έχει κοντά το Γιακουμί, τον κόβει πολύ ωραία Γιακουμής, τριπλάρει τον Πάλι και καταλήγει στον Καπετανίδη. Καπετανίδης εκτελεί το ελεύθερο, κόβει ο Γιαννούλης εκεί, μεταβάζει, κόβει ο Χριστάκος, έχει συλληφθεί offside ένας παίκτης του Παλαβρετικού. Είναι έτοιμος να το εκτελέσει ο Χριστάκος. Στο Γιάννη το Στεργίου, κόβει ο Πάλης,
ο Γιακουμής, Παπαδόπουλος ο Γιάννης με την μπάλα, ζαρτζάρονται εκεί λίγο δυνατά, κόβει ο Ελευθέρης ο Βαρθιμιάδης, μπάλα στο Χριστάκο, η οποία η μπάλα την παίρνει ο Σαρλάνης, αλλά κόβει τελευταία στιγμή ο Γιακουμής. Πλάγιο για τον Ολυμπιακό με τον Μπάντζο, το Σιρανίδη. Κόβει ο Σιρανίδης ο Γιώργος. Πάλι στον Μπάντζο. Μονομαχία στον αέρα εκεί. Καταλήγει στο Ραματάνι μπάλα. Κερδίζει ο Λογιαννάκης την μπάλα, σουτάρει, out. Μάνθος ο Τελίδης στο Γιαννάκη, ο οποίος συλλαμβάνεται σε θέση offside. Το παιχνίδι έχει ανάψει και δυνατές κόντρες γίνονται και από τις δύο πλευρές, αλλά όλα κυλούν ήρεμα. Ένα φάουλ έχει γίνει εκεί πέρα, κερδίζει ο Βαρθιμιάδης. Έχει δοθεί επιθετικό φάουλ πάνω στο Βαρθιμιάδη. Το εκτελεί ο Χριστάκος. Κόβει ο Γιακουμής, μπάλα στον Κότσι. Γυρίζει ωραία παλιά ο Κότσις, κόβει ο Χασάν. Μπάλα στο Γιαννάκη, δεν την προλαβαίνει, την ξαναπαίρνει ο Γιαννάκης. Ο Μάνθος ο Τελίδης με τον Παπαδόπουλο το Γιάννη μάχονται. Μπάλα out. Παπαδόπουλος Γιάννης για τον Μπάλι, ο οποίος δεν προλαβαίνει, μπάλα κόβει ο Γιαννάκης, μεταβάζει στον Μπάτζο. Πολύ ωραίος ο Γιαννάκη. Ένα φάουλ σκληρό έχει γίνει εκεί πέρα από τον Γιώργο τον Βερθιμέδη πάνω στο στεργείο του Γιάννη. Και ενώ που όλα λέγαμε ότι είναι ήρεμα, ξαφνικά έχουν μπει παράγοντες, παίχτες και έχουν γίνει όλοι μαζί ένα σώμα. Τους απομακρύνει ο διαιτητής όλους. Προσπαθούν οι προπονητές να ξεχάσουν τα πνεύματα. Ο παίχτης του Ολυμπιακού Λαβρίου είναι στο έδαφος. Κάτι συζητάνε εκεί πέρα για να δούμε αν θα σηκωθεί ο παίχτης του Ολυμπιακού. Έγινε μια διεκδίκηση της μπάλας, πήγανε και δύο παίχτες δυνατά. Βλέπουμε έχει σηκωθεί ο Στεργίου ο Γιάννης, μάλλον δεν έχει τίποτα. Κάτι ζητάει ο διαιτητής από τον Λάισμαν και κίτρινη κάρτα στο Βαρθιμιάδη. Κίτρινη κάρτα στο Βαρθιμιάδη για το σκληρό μαρκάρισμα. Κάτι φαίνεται να λέει στο διαιτητή εκεί πέρα και όλα εντάξει, κυλούν ήρεμα. Εκτελεί ο Χριστάκος στο φάουλ, Ραματάν κόβει και καταλήγει στο Ζέκιο. Εκτελεί ο Ζέκιος, απευθείας πλάγι out την μπάλα. Εκτελεί ο Χριστάκος, κόβει ο Ζήσης, μπάλα για τον Ολυμπιακό Λαβρίου. Έχει σφυρίξει φάουλ ο διαιτητής υπέρ του Ολυμπιακού Λαβρίου. Έτοιμος να το εκτελέσει ο Σερανίδης, το εκτελεί απευθείας στα χέρια του Ζέκιου. Κέρδισε ένα φάουλ ο Ζέκιος από το Σαρλάνι το Δημήτρη. Ο οποίος έχει δεχτεί και κίτρινη κάρτα τα πρώτα λεπτά του πρώτου ημιχρόνου. Το εκτελεί ο Σιρανίδης. Παλιά για το Λάκη τον Πάλι. Ένα φάουλ έχει γίνει εκεί πέρα. Ο Λουκάς έχει κλωτσίσει το Βαρθιμιά για τον Γιώργο, ο οποίος βρίσκεται στο έδαφος. Και το φάουλ το έχει δώσει υπέρ του Ολυμπιακού Λαβρίου ο διαιτητής.
εκτελεί ο Χριστάκος. Κόβει ο Λάκης ο Πάλης για το Βαρθιμέδο το Λευτέρη. Μπαίνει ο Βαρθιμέδος ο Λευτέρης. Κόβει ο Σιρανίδης. Κερδίζει κεφάλαιο ο Βαρθιμέδος ο Λευτέρης. Μπάλα ο Πάλης για το Λάκη και το Ζήση. Κόβει σε πλάγιο out ο Ζήσης. Μπάλα για τον Καπετανίδη τον Δημήτρη. Στο Μάνθο τον Τελίδη. Βαθιά παλιά για το Δημήτρη το Σαρλάνη. Αυτός για τον Κότσι ο οποίος δεν προλαβαίνει την παλιά. Μπάλα καταλήγει πλάγια out για τον Παλαβρετικό. Εκτελεί ο Ζέκιος. Παίζουν το 1-2 με το Σερανίδη εκεί. Δεν βιάζονται οι παίχτες του Παλαβρετικού αλλά ούτε και του Ολυμπιακού από ό,τι βλέπω. Κόβει ο Σερανίδης ο Παναγιώτης. Για το Σερανίδη το Δημήτρη. Κόβει ο Χασάν πολύ ωραία. Γίνεται ένα φάουλ εκεί σκληρό. Έτοιμος να τον εκτελέσει ο Χασάν εκεί. Γίνεται μια φάση επικίνδυνη. Έχει χτυπήσει ο Λουκάς. Αυτή τη στιγμή κάθεται και ο Χασάν στο έδαφος. Φαίνεται κάτι σαν να του λέει ο Σερανίδης ο Γιώργος. Έχουν αγριέψει τα πράγματα. Σκληρές μάχες γίνονται μεταξύ τους παίχτες. Φαίνεται σαν να έχει χτυπήσει το στομάχι ο Χασάν. Ήταν σκληρό το μαρκάρισμα του Λουκά. Παραπονιέται ο Χασάν. Έτοιμοι είναι τώρα οι παίχτες του Παλαβρετικού να χτυπήσουν το φάουλ. Το εκτελεί ο Σερανίδης. Παλιά για το Γιαννούλη κόβει ο Τελίδης. Στο Δημήτρη το Σαρλάνη. Στο Γιαννάκη. Κόβει και ο Παπαδόπουλος προς στιγμή να ρωτάει μπάλα στον Κότσι, ο οποίος βγάζει παλιά για τον Σερένη τον Γιώργο, αλλά προλαβαίνει ο Ζέκιος. Έχει κερδίσει ένα φάουλ ο Ζέκιος, το εκτελεί, μεταξύ τους παίξαν το 1-2, μπάλα στο Ζέκιο, σουτάρει ο Ζέκιος. Κεφαλιά παίρνει ο Λάκης για τον Βαρθιμιάδη, κόβει ο Ραμαντάν. Μπάλα πλάγια για τον Ολυμπιακό Λαυρίου. Το πλάγιο έτοιμος να το εκτελέσει ο Χριστάκος. Χτυπάει δυνατά πλάγια. Φτάνει μέχρι το σημείο του πέναλτι. Κόβει ο Γιαννούλης. Μπάλα στο Βαρθιμιάδη τον Γιώργο. Μπάλα βγάζει παλιά για το Βαρθιμιάδη το Λευτέρη. Κόβει ο Τελίδης, Χριστάκος, Ζήσης. Κόβει ξανά ο Μάνθος θετικά. Βγάζει και απευθείας παλιά, ο οποίος συλλαμβάνει το offside τον Κότσι για τον Ολυμπιακό Λαύριο. Μπάλα για τον Πάλι, Βαρθιμιάδης. Μια παλιά εκεί, κακή συνεννόηση μεταξύ των δύο παιχτών. Έχει χτυπήσει εκεί μεταξύ τους οι παίχτες, χτυπήσανε του Ολυμπιακού Λαυρίου. Βλέπουμε τον τερματοφύλακα να είναι εδώ χτυπημένο στο έδαφος. Φαίνεται όμως πως δεν έχει τίποτα και είναι έτοιμος να εκτελέσει το φάουλ ο Χριστάκος. Εκτελεί ο Χριστάκος, θεία παλιά. Βαρθιμιάδης ο Λευτέρης. Μπαίνει από αριστερά, ο οποίος κερδίζει και ένα πλάγιο, ένα κόρνερ. Το εκτελεί ο ίδιος. Φέρνει φόρα. Το εκτελεί. Κόβει ο Καπετανίδης ο Δημήτρης. Ακόμα πιο μακριά διώχνει ο Σαρλάνης. Μπάλια για τον Στέφανο τον Γιαννούλη. Γυρίζει μπαλιά. Σε θέση ο Σάιτ συλλαμβάνεται ο Βαρθιμιάδης ο Γιώργος. Το Σάιτ έτοιμος θα το εκτελέσει ο Χριστάκος. Το εκτελεί. Βαθιά μπαλιά, κερδίζει ο Γκότσης κεφαλιά για το Σερανίδη το Δημήτρη, ο οποίος αστοχεί και η μπάλα πλάγιο out, απευθείας out. Ήταν σε πολύ καλή θέση. Εδώ ετοιμάζει μια αλλαγή ο προπονητής του Ολυμπιακού Λαυρίου, Καραμπέτσος. Μπαίνει ο Βασαράβας
και βγαίνει ο Σιρανίδης ο Δημήτρης. Το παιχνίδι φτάνει προς το τέλος και όλα δείχνουν να κυλούν ήρεμα. Μάλλον το 0-0 ικανοποιεί για τους δύο. Δεν φαίνονται να έχουν όρεξη για γκολ, μου φαίνεται. Ένα φάουλ έχει κερδίσει και ο Βαρθιμιάδης. Κάτω από τη μεσαία γραμμή του γηπέδου προς το τερέν του Ολυμπιακού τελείωσε Ιρανίδης, κερδίζει μια κεφαλιά ο Γιαννούλης, δύο παίκτες του Παλαβρετικού με του Ολυμπιακού, κερδίζει φάουλ ο Ολυμπιακός Λαυρού, μπάλα στον Παπαδόπουλο το Γιάννη, βγάζει μπαλιά σε θέση offside, δύο παίκτες του Παλαβρετικού. Μπάλα για το Χάρη το Σαρλάνη, βγάζει μπαλιά για το Δημήτρη, αλλά κόβει πολύ ωραία ο Χασάν. Μπάλα στο Λευτέρη. Βαρθιμιάδη, κερδίζει ένα πλάγιο Ολυμπιακός Λαυρίου. Το εκτελεί ο Βασαράβας. Κόβει ο Χασάν πολύ ωραία. Θετικός και δυνατός ο Χασάν σήμερα. Είναι εκεί κάτι εψημαχίες εκεί. Ο Χριστάκος με τον Βαρθιμιάδη. Ένα φάουλο έχει κερδίσει ο Γιακουμής από το Γκότσι. Έτσι πρέπει να το εκτελέσει ο Ραματάν. Το εκτελεί. Μπάλα στον Παπαδόπουλο το Γιάννη. Κόβει ο Μάνθος. Μπάλα στο Στεργείο το Γιάννη. Στον Κότσι κόβει ο Ραματάν. Κόβει και ο Χάρης για τον Ολυμπιακό. Σιρανίδης ο Γιώργος. Ωραία μπαλιά για το Σιρανίδη το Δημήτρη. Το Χάρη του Δημήτρη. Κέρδισε και ένα φάουλ. Έτοιμος να το εκτελέσει ο Χάρης ο Σαρλάνης. Το εκτελεί. Καλοτραβηγμένο. Κόβουν όμως παίκτες του Παλαβρετικού με το Λευτέρη, το Βαρθιμιάδη. Ένα μπαλιά και ένα πλάγιο για τον Παλαβρετικό. Λευτέρης Βαρθιμιάδης για το Λάκη το Ζήση. Μπαίνει ωραία ο Ζήσης και έρχεται από πίσω πολύ ωραία ο Χριστάκος και τον κόβει. Συνεχίζεται η φάση. Μπάλα στον Παπαδόπουλο το Γιάννη. Μπερδεύεται εκεί. Κάνει το σουτ και αλλά κόβουν οι παίκτες του Ολυμπιακού Λαυρίου τελευταία στιγμή. Μπάλα στο Ραμαντάν. Ο Ραμαντάν λάθος μεταβίβαση για το Χάρη το Σαρλάνη, αλλά έχουν συλληφθεί σε θέση offside οι παίκτες του Ολυμπιακού Λαυρίου. Μπάλα στο Λευτέρη του Βαρθιμιάδη, το στιχάνει, αλλά και πάλι σε θέση offside οι παίκτες του Ολυμπιακού Λαυρίου, την παλιά που έβγαλε ο Σαρλάνης ο Χάρης. Το offside αυτό είναι έτοιμος να το εκτελέσει ο Σιρανίδης ο Γιώργος. Παίρνει φόρα, το εκτελεί, βαθιά μπαλιά. Ο Στέφανος ο Γιαννούλης εκεί με το Χριστάκο μονομαχούνε, κερδίζει ο Χριστάκος. Γιακουμής με Σαρλάνη Δημήτρη, μονομαχούν εκεί, την μπάλα την έχει Γιακουμής. Γυρνάει πίσω στο Μπέλοπα και όλα πάνε προς το τέλος και το αποτέλεσμα είναι 0-0. Μπάλα στο Γιαννάκη. Πάνω στη γραμμή ο οποίος κερδίζει και ένα πλάγιο Παλαβρωτικός. Το πλάγιο out για τον Παλαβρωτικό με το Σερενίδη τον Γιώργο. Λίγα λεπτά απομένουν. Το 0-0 διατηρείται. Έχει κερδίσει ένα φάουλ ο Παλαβρωτικός. Εκτελεί ο Σιρανίδης για το Ζήση το Λάκη, μονομαχή με τον Χριστάκο. Μια δυνατή παλιά εκεί ο Γιαννούλης με το Γιάννη το Στεργείο, ο οποίος έχει χτυπήσει, ο Γιαννούλης φαίνεται να έχει χτυπήσει εκεί στο στομάχι. Καλή πρώτες βοήθειες ο διαιτητής, έχει χτυπήσει το στομάχι το Γιαννούλης. Φαίνεται να είναι άσχημα. Σαν μέσα του προσφέρονται πρώτες βοήθειες.
Ευχόμαστε να μην έχει πάθει τίποτα παίχτης. Και από ό,τι φαίνεται θα συνεχίσει. Όλα πάνε καλά. Κερδίζει ο Ολυμπιακός φάουλ, το εκτέλεσε, κόβει ο Λάκης. Πάει και ο Γιαννάκης και βγάζει την μπάλα out. Ένα απλά φάουλ για τον Ολυμπιακό. Και αυτή τη στιγμή το σφύριγμα της λήξης από τον διαιτητή, όπου βρίσκει τις ομάδες ισόπαλες 0-0. Έληξε ένα ντέμπε χωρίς νικητή. Όλα είναι ήρεμα, οι παίχτες δίνουν τα χέρια μεταξύ τους. Αυτά από το στάδιο του Παλαβρετικού.